Γεια σας! Γεια σας! Σήμερα θα σας μιλήσουμε για τα ποζέρια. Δεν θα πούμε κακίες. Απλά τη γνώμη μας. Ναι. Ποζέρια με γλώσσα έξω. Ενώ τα ποζέρια βγάζουν φωτογραφίες με τη γλώσσα όξω, πω έτσι. Τα πάντα. Είναι κάτι, το θεωρούν αυτό και καλά τώρα το λένε, συναρπαστική ζωή που έχουν. Why? Γιατί? Είναι και θέμα άποψη. Γιατί, γιατί δεν μπορώ να σας το απαντήσω εγώ, πηγαίνετε σε αυτούς που το κάνουν και σας το απαντήσω. Εμείς που το έχουμε δοκιμάσει, θυμάσαι μία-δύο φορές να ξέρω εγώ, δεν είδα κάτι συναρπαστικό, απλά έτσι για το χαβαλέ ρε φίλε. Ναι, ήμασταν εκεί τη στιγμή μέσα στη θέλα μας, με παρέα μας και το κάναμε. Και θα βάζουμε 150 φωτογραφίες που βλέπεις συνέχεια. Έτσι είναι ζόμπι. Τέλος πάντων. Μην το κάνετε. Είναι σπαστικό. Και αυτοί που έχουν τρύπα στη γλώσσα. Έχετε τρύπα στη γλώσσα σας, εγώ σας και καμάρι σας, ράβω μαλλιά σας, τα πάντα. Εμένα δεν με νοιάζει, αυτού του νοιάζει, τον άλλο δεν του νοιάζει, κανέναν δεν νοιάζει. Και μην βάζετε την μπάρα του τέτοια. Δεν είναι ωραίο να βλέπεις ένα κορίτσι ή αγόρι. Και αγόρι τι πολύ πάει βέβαια. Όχι ρε, να σου πω κάτι, δεν είναι ωραίο να βλέπεις. Αν είναι γλώσσα έτσι. Και να κάνετε από κάτω ένα σαπαλούκι. Ποζέρια με τατού. Ορίστε. Τατού. Τι γάμα του. Ναι, πάνω στο χτυπήσω ρε. Από χτυπημένο είναι. Να κάνουμε αυτό το πλάνο. Έτσι. Μα φαίνεται. Έτσι. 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 Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραίο. Καλά κάνεις το τατού σε όποιο σημείο θέλεις. Για ποιο λόγο να το ανεβάσεις Facebook ρε φίλε, εντάξει μία-δύο φωτογραφίες. Για ποιο λόγο συνεχώς. Μία φωτογραφία να πεις έκανα τατού, κοιτάξτε τι ωραίο που είναι, εντάξει. Θα πατήσω like, ας σου πω εντάξει το προχωράμε, ήταν ωραίο τατού. Αλλά όχι κάθε μέρα που είναι αυτό, με τατού. Δεν λέει. Ζήτουλες. Αυτοί που σου σπάνε τα νερά, να το πω γενικά, για like. Ξέρεις κάποιον πολλά χρόνια δεν σου μιλήσει ποτέ στη ζωή του, σε βλέπει αλλάζει δρόμο, σου στέλνει στο chat, αν θες, αν σ' αρέσει κιόλας, κάνει like με το προφίλ. Please. Πολλές σχέσεις είναι κουνούπια και κάνουμε ζζζζ. Δηλαδή έλεος. Πες το με ένα πιο ωραίο τρόπο. Όχι με αυτό το please. Σε παρακαλώ κάνε μου like, το πιο απλό πράγμα. Αν θες. Όταν γράφουν αν θες εννοούνε, κάνε οπωσδήποτε like, αλλιώς θα πεθάνεις. Έτσι το λέτε εσείς. Θα πεθάνεις. Δηλαδή έλεος. Άμα θέλω θα σου κάνω, άμα δεν θέλω όχι ρε φίλε. Βάζε μυαλό. Ποζέρια. Σε κλαμπ. Ναι, ποζέρια σε κλαμπ. Πας, πίνεις το ποτό σου, είσαι εντάξει με την παρέα σου αραχτός και έρχονται τα night moments. Φωτογραφίες. Δεν έχεις καταλάβει εσύ, έτσι μια στάση, έτσι, οτιδήποτε. Και καλά αυτόρμητα. Και καλά. Αυτό δεν είναι αυτόρμητο, είναι. Μου βγαίνει μια λέξη τώρα, δηλαδή, φυσικά. Είναι πάντως ελκυστικό. Δεν είναι ωραίο. Αυθόρμητο. Και δεν είναι αυτονόητος. Μου βλέπεις, ξέρω εγώ, την άλλη, να χορεύει, ξέρω εγώ. Αχ, και καλά το. Μου βγάζει φωτογραφία. Κάτσε να πάρω μια πόζα. Ρε φίλε, έλεος, εντάξει. Να το δηλώσω λίγο τα οπισθιά μου. Ναι, εντάξει. Λαμού. Λοιπόν, ποζέρια χορευτές. Είναι περίπου στο κλαμπ. Πηγαίνουν, ξέρω εγώ, να χορεύουν σε κλαμπ ή οπουδήποτε σε μια σχολή, ξέρω εγώ, χορού. Και βγάζουν συνεχώς φωτογραφίες. Με πόζα, έτσι, χορευτική πάντα. Σιγά ρε φίλε, εμένα τι με νοιάζει που πας να χορεύεις, καλά κάνεις, το βρίσκεις, ξέρω εγώ, χόμπι, γυμναστική, δεν ξέρω και εγώ. Ή πηγαίνεις και διασκεδάζεις. Και με τι με νοιάζει ρε φίλε. Έτσι δεν είναι. Έτσι είναι. Δεν βγάζει νόημα αυτό. Ποζέρια διαγωνισμού. Σου στέλνουν, ξέρω εγώ, στο chat και σου λένε, σε παρακαλώ, please, like, για να κερδίσω π.χ. ένα κινητό. Και εμένα τι με νοιάζει ρε φίλε που θες να κερδίσεις ένα κινητό. Πρέπει να σου πατήσω εγώ like, τι είμαι εγώ, γιατί εγώ θα το κερδίσω. Άμα δεν πια. θα κερδίσεις κιόλας νομίζω. Δεν το ξέρουμε ποτέ, αλλά σου λέω για ποιο λόγο από τη στιγμή ξέρω εγώ που δεν το παίρνω εγώ, το κινητό. Μα πια.
ποζέρια YouTuber. Εντάξει, όλοι περισσότεροι έχουν YouTube, καλά κάνουν χαβαλέ, θέλουν να βοηθήσουν κάποιους, δεν ξέρω και εγώ τι. Έχει πλάκα και έτσι. Ναι. Και στο τέλος, ξέρω εγώ, βάζουν με μια ωραία μουσική τις φωτογραφίες του. Για ποιο λόγο ρε φίλε, αφού έχεις το link από κάτω του κουμπού σου, να μην μπω εγώ, ξέρω εγώ στο κουμπού, να κοιτάξω τις δικές φωτογραφίες του, μου τις βάζεις μπροστά. Ελεός. Κουλάρετε, εντάξει, είπαμε ποζέρια, ναι, οκ, αλλά με κάποιο όριο. Μην το ξεπεράσετε, θα έχουμε άσχημα. Έλεος. Μόνο οι γιαγιάδες και οι παππούδες δεν έχουν γίνει. Ακόμα. Οι μόνοι που δεν είναι πλέον ποζέρια και Είναι γενικά τα avatar. είναι τα avatar, οι Εξωγήινοι. μέχρι και στα παιδικά αρχίζουν και κάνουν ποζέρια, δηλαδή έλεος. Και στα παιδικά ακόμα έχουν smartphone, iPhone. Για να βγάλει, ξέρω εγώ, ένα deck face. Έλεος. Φανταστείτε το Bugs Bunny. Bugs Bunny. Ναι, τέλος πάντων το λαγούν με τα ωραία αυτάκια. Να Έχει βγάλει deck μια, face. ξέρω εγώ, deck face έτσι. Στο τέλος θα το κάνουν και αυτό, μην Δηλαδή αγχώνετε. Facebook. Ναι, εντάξει, κουλάρετε, ποζέρια, οκ, ναι, εντάξει, ο καθένας είναι λίγο πολύ. Μέχρι ένα σε σημείο. Εντάξει, φτάνει, LOL. φτάνει. Εντάξει, εμείς αυτά είχαμε να πούμε, εντάξει, γνώμη μας, αλλά να σου πω λίγο κάτι. Για να μην στεναχωρήσουμε, εντάξει, τους κάνουμε μία... Πώς να σου πω, μία... Φωτογραφία στο τέλος. Ναι μωρέ, έτσι για να μην Με τα duct face. face. Ωραία. Έτσι για να μην τα στεναχωρήσουμε όσοι είναι. Έλα, κάντε, έλα. Τη φωτογραφία δεν τη δείτε τώρα, τη δείτε μετά. Πάμε να τη βάλουμε πρώτα. Και μόνο μας αρέσει να τη βάλουμε. Βέβαια, όπως και να είναι, θα τη βάλουμε για να τη δείτε κι εσείς και να καταλάβετε τι εννοούμε. Γεια σας.